στο δωμάτιο του άχρηστου. Ο Ιαπωνέζος με την κάμερα μέσα στο νοσοκομείο, τελείωσε όμως, έτσι. Περίμενε. Δεν σας πιστεύω. Παρές. Του λούπα δεν βρήκαμε και σου φέραμε κλέρ μέσα στη σεργέτα. Καλά είσαι. Καλά είμαι, αγόρι μου. Καλά είμαι. Εντάξει. Το τρίτο σου πόδι πώς είναι? Μια χαρά είναι το πόδι. Γιατί για το δεύτερο... Ευχαριστώ, φίλε, να είσαι καλά. Πώς σε κάνανε έτσι ρε Robocop να πούμε? Άστα. Τι κάνει η Triumph για να μπορέσει να πατάς φρένο να πούμε? Καθαρή είναι. Ναι, ρε, καθαρή είναι. Μπράβο. Και μετά μπορώ να το γλύψω από την άλλη μεριά. Το γλυφιτζούρι εννοώ. Είναι φρέσκια, ρε, τρώγεται. Μια χαρά είναι. Καθίστε, μάλλον. Καθίστε. Πες για να κλείσω. Ε? Πες για να κλείσω. Γεια, παιδιά.